Είναι εύλογο να λέμε ότι ξέρετε κάτι, υπάρχει αυτό εκείνο. Σε αυτό σας είπα, όχι μόνο δεν θα ακούσετε να μην υπάρχει οριμότητα ή προετοιμασία, αλλά εγώ θα σας πω και ακόμα ένα κομμάτι να τελειώνω. Υπήρχε περίπτωση από εμάς να μην υπάρχει σε έναν τομέα που θα θέλαμε να πούμε ότι να χρηματοδοτεί ή να μην έχουμε έτοιμη μελέτη με οριμότητα και να μην δεχτήκαμε τα χρήματα. Πέστε μου ένα. Ή ένα έργο το οποίο εσείς οραματιστήκατε και ο Δήμος γενικότερα, είτε με τον Δήμαρχό μας είτε και με εμάς όλους μας τις υπηρεσίες, δεν βρήκαμε στα νόρια προετοιμασίας μελετών και να περιμένουμε την ανώτερη χρηματοδότηση. Ή θα υπήρχε κάποιος από εμάς που να ήθελε παρακαλώ τα έργα να κάνουν διακοπή των συμβάσεων της συνεργασίας για να μην ολοκληρωθούν, ή άλλοι θα δείτε άλλες λύσεις χρηματοδότησης για ολοκλήρωση των έργων. Αυτές οι εποχές. Θα ήθελα όμως με την όποιο σεβασμό έχω στη δημόσια μας ιδιαίτερα, αυτά που λένε δημόσια θέλουν να κερδίσουν με πολιτικές εντυπώσεις, να τεκμηριώνουν, διότι θεωρώ ότι ούτε ο κόσμος δεν μας αξιολογεί σωστά. Και πιστεύω ότι πρέπει, τελειώνω πρόεδρε, να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί και θέλω να τονίσω κάτι άλλο. Ούτε και εμείς ως συνδυασμός έχουμε μεταξύ μας, και θα τονίσω και αυτό, ιδιαίτερες, όπως λέτε, τάσεις από εδώ και από εκεί. Έχουμε δήμαρχο και θα έχουμε όσο το θέλει. Ευχαριστώ.